Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα συζητήσουμε διάφορους κανόνες του μακιγιάζ, 15 συγκεκριμένα, τους οποίους εγώ καταστρατηγώ συνεχώς. Ο σκοπός αυτού του βίντεο είναι να ξεκολλήσουμε από τις προβλεπόμενες χρήσεις για το κάθε προϊόν. Να βγούμε έξω από το κουτί, να τα δούμε τα πράγματα λίγο διαφορετικά και να βάλουμε πάνω μας, εφόσον είναι ασφαλές, ό,τι θέλουμε. Οπότε σε αυτό το look που βλέπετε σήμερα μόνο κυρομπογιές δεν έχω βάλει. Εάν λοιπόν σας ενδιαφέρει το σημερινό θέμα, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ας αρχίσουμε με την προετοιμασία του δέρματος και τι κάνω συνήθως. Δεν κάνω πολλά πράγματα. Νομίζω αυτό είναι το πρώτο στο οποίο συγκρατούμε σε σχέση με το τι βλέπω εκεί έξω. Υπάρχουν ένα σωρό βίντεο, καταιγισμός από πληροφορίες. Πάλι είμαι κρυωμένη παρεμπιπτόντως, πάλι ακούτε τη φωνή λίγο χάλια. Δεν πειράζει, θα προχωρήσουμε. Πριν το μακιγιάζ, λοιπόν, εγώ προτιμώ ενυδάτωση προσώπου και ενυδάτωση χελιών. Αυτά. Έχω κάνει ένα αναλυτικό βίντεο για το πώς προετοιμάζω την επιδερμίδα με μακιγιάζ. Υπάρχουν αρκετές διαφορετικές επιλογές, ανάλογα το χρόνο που έχουμε και το τι θέλουμε να κάνουμε. Και στο χείλη χρησιμοποιώ της Λεωτά το Repair Balm, όπως πάντα. Και αυτό μου θυμίζει το δεύτερο point στο οποίο θέλω να περάσω, ότι συνήθως δεν βάζω primer. Και θα μου πείτε, μα το βάζεις πάνω σε αυτή τη στιγμή. Κι όμως, το primer προτιμώ να το χρησιμοποιώ αν έχει ορατή δράση. Δηλαδή, αν για παράδειγμα θαμπώνει την εμφάνιση των διασταλμένων πόρων. Άρα, σπανίως χρησιμοποιώ primer, αλλά ας σας το αναφέρω. Αυτό που έχω για λιπαρές επιδερμίδες είναι το Shock Primer της Serie, το οποίο όπως βλέπετε το έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Παρόλο που το αξιοποιώ πολύ σπάνια σε ιδιαίτερα λιπαρές επιδερμίδες. Και τα δύο λειτουργούν εξαιρετικά ως primers, απλώς για μένα αυτό έχει το εφέ της ενυδατικής και αυτό έχει το εφέ του primer, άρα δεν είναι απαραίτητο ότι θα συμπεριλάβω ένα primer σε όλα μου τα μακιγιάζ, ειδικά αν οι επιδερμίδες που πρόκειται να μακιγιάρω είναι κανονικές ή ξηρές και δεν έχουν ιδιαίτερη λιπαρότητα. Όσον αφορά τη χρωματική διόρθωση στο πρόσωπο, δηλαδή τη χρήση κορέκτορα σε περίπτωση που μπορεί να έχουμε, ας πούμε, ροδόχρου νόσο. Αν λοιπόν τα μάγουλα είναι πάρα πολύ κόκκινα, σε αυτή την περίπτωση δεν θα επιλέξω πράσινο κορέκτορα. Ανταυτού, σε πολύ έντονη κοκκινίλα θα χρησιμοποιήσω κάτι το κιτρινοπό που διορθώνει επίσης απλώς πολύ πιο ήπια. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε στο μεγαλύτερο tip που θεωρώ ότι εφαρμόζουν οι περισσότεροι make-up artists. Δεν είναι κάτι ριζοσπαστικό ή πρωτότυπο αυτό που εφαρμόζω εγώ. Και αυτό είναι το ότι δεν χρησιμοποιούμε τα προϊόντα απαραίτητος για το σκοπό που προορίζονται. Έχει να κάνει περισσότερο με την εξοικείωση με τις υφές. Με όσο περισσότερα προϊόντα ερχόμαστε σε επαφή και καταλαβαίνουμε πόσο σταθερά είναι, πόσο συμπυκνωμένα, τότε μπορούμε να τα κατευθύνουμε και προς το σωστό χαρακτηριστικό του προσώπου. Για παράδειγμα, εγώ θα πάρω ένα tint της Serie, το οποίο συμπτωματικά είναι σχεδόν ίδιο με τη δική μου επιδερμίδα. Αυτό θα μπορούσα να το χρησιμοποιήσω με 1000 τρόπους, ως βάση για σκιά, ως concealer, ως κορέκτορα. Για foundation θα το χρησιμοποιήσω στο πρόσωπο, αναμειγνύοντάς το με την ενυδατική μου της Λεούτα. Αν θέλουμε και λάμψη, μπορούμε να ρίξουμε μέσα και λίγο pigment. Όλα φτιάχνονται γενικά. Όλα τα προϊόντα μπορούν να κατασκευαστούν κατά μία έννοια εκείνη τη στιγμή, ανάλογα με το τι θέλουμε. Θα γεμίσω και τα φρύδια και επειδή θα ήθελα να χρησιμοποιήσω μόνο λάθος προϊόντα σήμερα στο πρόσωπο, θα βάλω ένα μολύβι ματιών αδιάβροχο πολύ σταθερό που είναι το Deepest Brown Epic Wear της NYX. Δεν το έχω ξαναδοκιμάσει στα φρύδια, αλλά γιατί να μην λειτουργήσει αφού είναι ένα σκούρο καστανό. Και όλα αυτά είναι στην υπηρεσία μας. Δεν χρειάζεται δηλαδή να μας κουμαντάρει ένα προϊόν και να μας πει εκείνο πώς θα το χρησιμοποιήσουμε. Εμείς, ανάλογα την υφή του και την απόχρωσή του, και τη διάθεσή μας και τα κέφια μας και το τι μας αρέσει να κάνουμε, το φτιάχνουμε όπως θέλουμε εμείς. Και θα βάλω ως βάση για σκιά το δικό μου προσωπικό κραγιόν της NYX, το Undressed, το Lip Lingerie XXL, το οποίο ξέρω ότι είναι πάρα πολύ σταθερό στα χείλη. Γιατί να μην είναι λοιπόν σταθερό και στα μάτια. Αυτό θα δοκιμάσουμε ευθύς αμέσως. Θα το βάλω στο κινητό βλέφαρο και από κάτω βασικά, γιατί όχι. Και θα το απλώσω σχετικά γρήγορα, γιατί αυτό σετάρεται μόνο του. Ροζ εδώ μεταξύ γράφει τελείως τούτο. Ενώ στα χείλη γράφει καφετή σχεδόν. Οπότε, ανάλογα και την περιοχή του προσώπου, η απόδοση του κάθε προϊόντος αλλάζει και έτσι θεωρητικά έχουμε μια ατελείωτη γκάμα από επιλογές. Από πάνω από αυτό δεν θα βάλω σκιές. Για να δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και άλλα προϊόντα, θα βάλω μία πούδρα προσώπου σε όλο το κινητό βλέφαρο, ίσα για να σταθεροποιήσω και να σετάρω τα πάντα. Και για να μείνω στις ίδιες αποχρώσεις, για σκίαση στην κόγχη θα βάλω ένα ρούζ. Αυτό σιγοντάρει το ροζ που βάλαμε πιο πριν. Εννοείται ότι αν θέλετε να αλλάξετε την απόχρωσή του, μπορείτε να βάλετε και λίγο bronzer. Οπότε θα πάρω και το bronzer της NYX, το Buttermelt, το νούμερο 3, και θα το βάλω στην άκρη εδώ πέρα του ματιού. Κάνει πολύ διακριτική σκίαση, το βάλω και από κάτω. Και θα μπορούσα, για να στολίσω και όλο στο κέντρο του κινητού βλεφάρου ή την εσωτερική γωνία, να βάλω και ένα highlighter προσώπου, το οποίο δεν υπάρχει πια, έχει καταργηθεί, είναι της Be Perfect. Θα το βάλω εδώ μπροστά με τα δάχτυλα από την εσωτερική γωνία μέχρι το μεσοβλέφαρο. Αυτό. Θα βάλω τη δική μου προσωπική μάσκαρα και εδώ ήθελα να πω
ότι δεν έχω επίσης καμία πρεμούρα να κάνω τα μάτια πιο σχιστά. Όχι μόνο τα δικά μου, γενικά. Όπως ας πούμε, πολλοί κόσμος δεν βάζει και μασκάρα στις κάτω βλεφαρίδες. Εγώ θα βάλω αυτή τη στιγμή. Και μάλιστα για να εντείνω αυτή την εμφάνιση, θα βάλω και το Face Liner 22 της Kryolan, που είναι ένα κρέμ, για να φαίνεται ακόμη πιο στρογγυλό και ανοιχτό. Γιατί δεν με πειράζει, δεν θεωρώ ότι είναι ένα look μη κολακευτικό. Για concealer θα αναμίξω δύο tint της Area. Αυτό που χρησιμοποίησα πριν ως foundation και το ανέμιξα με νυδατική, με το ροζ. Αυτά τα δύο δηλαδή, το κυτρινοπό και το ροζ, θα μου βγάλουν σωμών. Θεωρώ ότι καλό είναι να εμπίπτει το concealer μας σε αυτή τη χρωματική κατηγορία. Καλύπτει το σύμπαν. Θα ανέβω μέχρι τον κρόταφο με το concealer αυτό που έφτιαξα μόλις. Απλώς δεν θα απαρνηθώ τη μικρή υποψία μαύρου κύκλου. Δεν είναι μαύρος κύκλος, είναι το περίγραμμα βασικά κάτω από το μάτι που φαίνεται ακόμη. Δεν με ενδιαφέρει να το σβήσω αυτό. Πάμε να πάρουμε ως ρούζ ένα προϊόν το οποίο επίσης δεν είναι φτιαγμένο θεωρητικά για αυτή τη δουλειά. Και αυτό είναι ένας πορτοκαλί κορέκτορας για μαύρους κύκλους. Θα το πάρω με τα δάχτυλα και θα το βάλω στα μάγουλα. Επίσης, κάτι που δεν κάνω είναι ότι συνήθως δεν πηγαίνω απαραίτητα το ρούζ προς τα πάνω. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή το έχω αφήσει εκεί πέρα που κοκκινίζουμε φυσικά. Κοκκινίζουμε, θα μου πείτε, δεν πορτοκαλίζουμε και θα έχετε απόλυτο δίκιο. Αλλά θεωρώ ότι εφόσον υφίσταται ως κόνσεπτ το πορτοκαλί ρούζ, μπορώ να καλμάρω με το πινέλο της βάσης του εδώ που βάλαμε και να φαίνεται αρκετά φυσιολογικό. Και ως highlighter αντίστοιχα μπορώ να πάρω σκιά ματιών. Τούτη είναι εδώ, που είναι μια εκρού σαμπανιζέ, πολύ λαμπερή. Γιατί λοιπόν δεν προτιμώ το ανωδικό ρούζ? Εντάξει, προς τα πάνω δείχνει προφανώς, αλλά γιατί είναι trend και δεν χρειάζεται ντε και καλά όλοι τυφλά να ακολουθούμε τις τάσεις. Στο μάγουλο είναι που συνήθως κοκκινίζουμε. Δεν θα ήθελα δηλαδή εγώ το ρούζ να ξεκινάει από την άκρη του ματιού και να πηγαίνει προς τα πάνω, γιατί αυτό φαίνεται λίγο σαν χαστούκι, όπως έχω ξαναπεί νομίζω και σε άλλα βίντεο. Επίσης, έκανα τώρα κάτι το οποίο δεν κάνω συνήθως. Έβαλα δύο στρώσεις προϊόντων στα μάγουλα, δηλαδή έβαλα πρώτα κρεμώδες προϊόν και μετά πούδρες από πάνω. Αυτό είναι κάτι που δεν κάνω απαραίτητα. Το κάνω όταν πρόκειται για πολύ πιο έντονα μακιγιάζ, για μακιγιάζ κάμερας, για φωτογράφηση. Δηλαδή, συνήθως επιλέγω αν θα βάλω κρεμώδη προϊόντα, τα οποία μετά σετάρω με μια διάφανη πούδρα σε όλο το πρόσωπο, ή επιλέγω αν θα βάλω πουδρένια προϊόντα εξ αρχής. Οπότε συνήθως θα κάνω ή το ένα ή το άλλο. Το λέω γιατί είναι τάση και αυτό και έχει σίγουρα κάποια ωφέλη. Δηλαδή, αν γίνει σωστά, μπορεί να συμβάλλει στην διάρκεια του μακιγιάζ, αλλά τις περισσότερες φορές το βρίσκω περιττό και απλώς κάνω ένα από τα δύο. Σπανίως επίσης ζεσταίνω το πρόσωπο. Αυτό που κάνω τις περισσότερες φορές είναι ότι δεν παραβιάζω το φυσικό χρώμα του προσώπου και συνήθως, αν είναι να κάνω σκίαση, θέλω να την κάνω με κάτι ψυχρό. Όσο πιο ανοιχτόχρωμη η επιδερμίδα, τόσο πιο γκριζοπό θα επιλέξω. Και αυτό επίσης το κάνω με σκιά πολύ συχνά. Δεν θα ήθελα να μην είναι τρισδιάστατο το πρόσωπο, γι' αυτό άλλωστε βάζω contouring, αλλά το contouring αυτό είναι αρκετά ψυχρό. Αυτό το λέω γιατί βλέπω πολύ συχνά θερμά μακιγιάζ, πολύ θερμά. Είτε δηλαδή έχει ο άνθρωπος κίτρινο ή olive υποτόνο, είτε επιδέχεται αυτή τη διαχείριση είτε όχι, βλέπω παντού πορτοκαλιά και εδώ πέρα μπροστά στον κρόταφο. Ένας άλλος λόγος που συνήθως χρησιμοποιώ ματ σκιά ματιών για να κάνω contouring είναι γιατί κανένα προϊόν contour δεν είναι τόσο ψυχρό. Δηλαδή, αν είναι να συγκρίνουμε ένα bronzer με ένα προϊόν για contouring, βλέπετε νομίζω τη διαφορά. Δείτε πόσο πιο πορτοκαλί είναι αυτό εδώ και πόσο πιο γκρι είναι αυτό. Σε κρεμώδη μορφή λοιπόν, άνετα νομίζω ότι βρίσκω ψυχρό contouring, ενώ σε πούδρα σπάνια. Και έτσι γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιώ σκιά ματιών για contouring. Δεν θέλω εγώ να είναι πορτοκαλί το μακιγιάζ, είπα, ενώ έχω βάλει πρώτη φορά στη ζωή μου πορτοκαλί ρούζ, αλλά θεωρώ ότι με το που συμπληρώσουμε και τα χείλη θα αντισταθμιστεί κάπως οπτικά το πόσο πορτοκαλί είναι το μάγουλο αυτή τη στιγμή. Αυτό που λένε να μην κάνουμε τελευταία στιγμή πριν από ένα πελατειακό μακιγιάζ δραστικές αλλαγές στο πρόσωπο, το ακούω που λένε, με εξαίρεση τα φρύδια. Αν δηλαδή μου ζητήσει ένας πελάτης να του σχηματίσω τα φρύδια πριν το μακιγιάζ, πετάω τη σκούφια μου. Είναι κάτι που 100% θα κάνω τελευταία στιγμή, δεν υπάρχει κανένα ρίσκο σε αυτό, αν ξέρει κανείς να διαχειριστεί τα φρύδια και βγαίνει ακόμη καλύτερο το αποτέλεσμα που θα κάνω μετά. Πάμε να γεμίσουμε τα χείλη και θα χρησιμοποιήσω ένα gel eyeliner γι' αυτό, είναι ένα σκούρο καφέ. Εφόσον έχουμε βαλθεί να χρησιμοποιήσουμε ανορθόδοξα όλα μας τα προϊόντα σήμερα, θα πάω και θα κάνω και αυτό. Δεν κάνω λοιπόν διόγκωση χιλιών εάν δεν μου ζητηθεί συγκεκριμένα. Τα χείλη είναι πάρα πολύ προσωπική υπόθεση. Μπορούν να αλλάξουν ολόκληρο το ύφος του προσώπου, την έκφραση δηλαδή του ανθρώπου, να μην είναι αναγνωρίσιμος με μεγαλύτερα χείλη. Οπότε σε αυτή την περίπτωση ρωτάω αν είναι άνετος με κάτι τέτοιο. Τα μεγαλύτερα χείλη είναι τάση. Δεν είναι ο μόνος σωστός τρόπος συμπλήρωσης χιλιών. Συχνά δίνουμε όγκο και σε χείλη που δεν το χρειάζονται. Μας πιάνει η τύφλωση, παιδιά, όλους τους ανθρώπους. Αυτός ο όρος δηλαδή, ο make-up blindness που έχει βγει, ότι τα λάθη μας στο μακιγιάζ δεν τα βλέπουμε την ώρα που τα κάνουμε ή την ώρα που τα κάνει όλος ο κόσμος και όλος ο πλανήτης, γιατί αποτελούν τάση.
Ισχύει. Gel eyeliner λοιπόν, θα μείνει αναλύωτο αυτό τώρα στα χείλη και θα βάλω από πάνω για έξτρα χρώμα μία σκιά ματιών. Μπορώ να βάλω για παράδειγμα τούτην εδώ. Εξαιρετική μεταλλική απόχρωση. Καθώς θα σετάρω λοιπόν με μια πούδρα, η οποία κάλλιστα μπορεί να είναι σκιά και πάλι, μου έρχεται στο νου και κάτι άλλο, το οποίο θεωρούμε θέσφατο και δεν το αμφισβητούμε ποτέ. Έχουμε πει, και εγώ το λέω στα μαθήματα, ότι πρώτα εφαρμόζουμε τα κρεμώδη προϊόντα και μετά τα πουδρένια. Δηλαδή πρώτα τα υγρά και μετά τα στέρεα. Αλλά δεν ισχύει πάντα. Το λέμε αυτό συνήθως για να αποφύγουμε τα μπαλώματα και να αποφύγουμε το να μας ανασηκωθεί το προϊόν που έχουμε σταθεροποιήσει σε περίπτωση που βάλουμε από πάνω το υγρό. Δεν κάθεται το υγρό πάνω στο στέρεο. Αλλά με προσεκτική τοποθέτηση, πολλές φορές όχι μόνο γίνεται, αλλά εγώ το προτιμώ πρώτα να έχω σετάρει όλο το πρόσωπο, να το έχω στεγνώσει δηλαδή από την υγρασία που είχε πριν από τα υγρά και κρεμώδη προϊόντα. Και από εκεί και πέρα να πάω να κάνω τις διορθώσεις μου. Αυτή τη στιγμή εγώ το υγρό θέλω να το βάλω να καθίσει πάνω σε μια περιοχή και να μην κουνηθεί από εκεί. Αν η περιοχή αυτή ήταν ακόμα υγρή, θα κουνιότανε. Και ασφαλώς στα φρύδια, αν δεν έχετε μασκαράκι φρυδιών, τζέλι, κόλλα ή οτιδήποτε τέτοιο, μπορείτε να βάλετε setting spray ή πιο συχνά λακ σε ένα βουρτσάκι. Και τώρα που φτάσαμε στο τέλος αυτού του look, έχοντας χρησιμοποιήσει αλλαντάλλων προϊόντα για την κάθε περιοχή, να σας πω ότι επίσης δεν έχω κανέναν ενδιασμό να χρησιμοποιήσω shimmer και glitter και λάμψη σε ώριμες επιδερμίδες, που λέμε ότι συνήθως αντενδείκνυται. Αντενδείκνυται αν τα τοποθετήσουμε σε περιοχές οι οποίες έχουν ιδιαίτερη αναγλυφότητα. Δηλαδή ρητίδες, διασταλμένους πόρους, χαλάρωση, κρεμασμένο δέρμα. Αν δεν τα βάλουμε εκεί και τα βάλουμε οπουδήποτε αλλού, τώρα είναι κοινή λογική αυτό που λέω. Απλώς νομίζω ότι καμιά φορά κολλάμε σε ένα κανόνα που έχουμε ακούσει και νομίζουμε ότι αφορά όλες τις περιοχές του προσώπου. Δεν τις αφορά. Λίγο shimmer στην εσωτερική γωνία βρίσκω ότι δεν έβλαψε ποτέ κανέναν, όπως και σε περιοχές που διατηρούνται αυθόρμητα, πολύ πιο σφριγγυλές. Δεν είναι δηλαδή επιρρεπείς στη χαλάρωση, όπως είναι για παράδειγμα το κόκαλο του φρυδιού. Υπάρχουν άνθρωποι που επίσης σε πολύ προχωρημένη ηλικία δεν έχουν πόδι χήνας, οπότε σε αυτή την περίπτωση θα βάλω λίγη λάμψη και εκεί. Ωστόσο, δεν προτιμώ καθόλου την έντονη λάμψη στο σώμα. Βλέπω δηλαδή νύφες που στο ντεκολτέ είναι σαν τον Tin Man από την Πείτε το, με την Dorothy, με τα κόκκινα παπούτσια. Συχνά μάλιστα με ενοχλεί κιόλας η διαφορά φινιρίσματος μεταξύ προσώπου και σώματος. Το έχω ξαναπεί και σε άλλο βίντεο. Γιατί το σώμα καταλήγει να γυαλίζει σαν να είναι από αλουμινόχαρτο, ενώ το πρόσωπο παραμένει ματ με ορισμένες περιοχές ίσως να έχουν περισσότερη λάμψη. Μου φαίνεται αφύσικο, μου φαίνεται σαν το κεφάλι να είναι αποκολλημένο από το σώμα, γιατί ακριβώς το φινίρισμα του δέρματος διαφέρει τόσο πολύ. Συν της άλλης, η πάρα πολύ έντονη λάμψη, η μεταλλική ιδίως λάμψη στο σώμα, για μένα αναδεικνύει κιόλας τα πολύ πεταχτά κόκαλα, τα οποία καμιά φορά στο ντεκολτέ. Εγώ, βρε αδερφέ, δεν θέλω να το τονίσω. Το ντεκολτέ θέλω να φαίνεται λίγο. Για μένα το ιδανικό ντεκολτέ είναι της Rose στο Τιτανικό. Ένα πιάτο, να μην προεξέχει τίποτα. Προτιμώ τη διακριτική λάμψη. Και τέλος, κάτι που θεωρώ ότι είναι χρήσιμο να έχουμε στο νου μας οι περισσότεροι make-up artists, είναι το ότι δεν χρειάζεται να κάνουμε μακιγιάζ για την εκάστοτε περίσταση. Δηλαδή, αν τύχει μια νύφη να μας πει ότι παντρεύεται, αλλά θα ήθελε μακιγιάζ για κλαμπ, καμία αντίρρηση. Αν έρθει μια κουμπάρα και θέλει μακιγιάζ παρδαλό, που να δείχνει περίλαμπρη και χρωματιστή σαν παγόνι, και εμείς έχουμε συνηθίσει ότι και καλά η κουμπάρα δεν πρέπει να επισκιάσει την ύφη, φυσικά πρέπει να έχει προηγηθεί μια συνεννόηση μεταξύ των δύο, γιατί προφανώς εμείς είμαστε εκεί για να εκτελέσουμε το όραμα του πελάτη. Αλλά όσον αφορά το τι γνώμη θα προσφέρω εγώ, αν ερωτηθώ, σε καμία περίπτωση δεν θα προέτρεπα κάποιον να νερώσει το όραμά του για εκείνη τη μέρα, προκειμένου να μην τραβήξει την προσοχή πάνω του, να μην κλέψει τα βλέμματα σε αντίθεση με κάποιον. Δεν ξέρω, δεν μπαίνω καθόλου σε αυτή τη λογική της σύγκρισης μεταξύ προσώπων. Θεωρώ ότι κάθε προσωπικότητα αναδεικνύεται διαφορετικά και ότι όποιος είναι πληθωρικός και χρωματιστός στη ζωή του, έτσι θα είναι και εκείνη τη μέρα. Είτε παντρεύεται, είτε παντρεύει, είτε οτιδήποτε. Δεν θεωρώ ότι τίποτα είναι λίγο ή πολύ. Θεωρώ ότι μπορούμε να πάμε οπουδήποτε μακιγιαρισμένες με οποιονδήποτε τρόπο, σαν να είμαστε έτοιμες για συγχρονισμένη κολύμβηση, ή και τελείως αμακιγιάριστες. Δεν πάνε να είμαστε η νύφη, δεν πάνε να είμαστε η star της βραδιάς και να θέλουμε να βάλουμε μόνο μια μάσκαρα και ένα concealer και ένα λιποζάν. Ή και τίποτα. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα με όλα αυτά, γιατί αυτό δεν είναι παρά μπογιά για το πρόσωπο, όπως βλέπουμε τόση ώρα, γιατί κυριολεκτικά χρησιμοποιούμε μπογιές που προορίζονται για άλλα μέρη και για άλλες περιοχές και εμείς κάνουμε μια σκανταλιά και μια ταξία και τις βάλαμε εκεί που θέλαμε γιατί μπορούμε.
Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Εάν ναι, μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι. Ό,τι ερωτήσεις, σκέψεις, σχόλια, τέτοιες ιδέες ευρηματικές δικές σας έχετε, μου τις αφήνετε από κάτω. Βρείτε με και στο Instagram, θα έχω το όνομά μου στην οθόνη και στο κουτί της περιγραφής. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!